Γεια σας κυρίες και κύριοι, μικρή και μεγάλη, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα βιντεοπαρουσίαση φιγούρα δράσης. Σήμερα θα δούμε το Transformers Prime Beast Hunters Liter Class Optimus Prime. Μιας και δεν έχω το κουτί του Optimus Prime, θα σας πω ότι έρχεται και με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Βέβαια και οι οδηγίες του είναι και τόσο μικρές. Η μεταμορφώση του είναι πάρα πολύ εύκολη. Λίγο να το δείτε καλύτερα. Ορίστε καλύτερα. Και η πίσω μεριά από τις οδηγίες. Πώς να μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή είναι αυτό. Έρχονται και δύο μπαταρίες γιατί η φιγούρα βγάζει ήχους. Ας πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Αυτός εδώ είναι ο Optimus Prime, όπως βλέπετε. Ένα φορτηγό. Το φορτηγό του δεν θα έλεγα ότι είναι και πιστό αντίγραφο, επειδή από εδώ και τα όπλα θα δούμε λίγο πιο μετά. Θα δούμε εδώ πέρα στο φορτηγό, έχει αρκετά σκουπίδια θα έλεγα. Φαίνονται εδώ πέρα τα χέρια του, εδώ οι πατούσες του, και εδώ έχει διάφορα κενά εδώ πέρα, εδώ πέρα κάτω και επίσης. Κυλάει πολύ καλά. Επίσης, αυτά εδώ είναι το σπαθί και η ασπίδα που έρχεται. Αυτό εδώ είναι το σπαθί. Στη σειρά Transformers Prime το λένε αστροξύφος, από το θυμάμαι καλά. Δεν θα έλεγα ότι είναι πιστό αντίγραφο, αλλά οκ. Αυτό το σπαθί είναι πολύ μεγάλο, δηλαδή είναι λίγο πιο μεγάλο και μια Voyager Class φιγούρα. Εδώ είναι δίπλα ο Megatron, και αυτός Voyager Class. Θα δούμε εδώ πέρα διαφορά. Ο Megatron είναι λίγο μικρότερος. Διαφορά. Το σπαθί είναι πολύ μεγάλο πάντως. Είναι μεγάλο. Αυτή εδώ πέρα είναι η ασπίδα του. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μας έχουν δώσει μια ασπίδα. Στη σειρά Optimus Prime δεν είχε ασπίδα. Αλλά εντάξει. Δεν είναι άσχημο. Δεν είναι άσχημο πάντως. Είναι ωραίο. Επίσης, η ασπίδα μπορούμε να τους βάλουμε σε 2 τρύπες. Μπορούμε εδώ πέρα, όπως γράφει και οι οδηγίες κανονικά. Είναι κάπως έτσι. Αλλά εντάξει, εγώ συνήθως δεν το βάζω κάπως έτσι. Επίσης, μπορούμε να το βάλουμε σε αυτό εδώ πέρα την τρύπα. Ωραία ιδιότητα. Μ' αρέσει εδώ πέρα. Εμένα συνήθως μ' αρέσει να το έχω εδώ πέρα, γιατί καλύπτει και το χέρι του. Άμα βάλουμε και το σπαθί φυσικά. Το σπαθί μόνο σε αυτή την τρύπα μπορεί να μπει. Και από την άλλη μεριά μπαίνει φυσικά. Μ' αρέσει αυτή η μεριά που καλύπτει και τα χέρι του και εδώ πέρα τις ρόδες. Ωραία ιδιότητα. Ωραίο αυτό. Επίσης, μια ωραία ιδιότητα που έχει είναι ότι μπορεί να πετάξει πυράβλους πατώντας αυτό εδώ το κουμπί και πετάει το πύραυλο. Ωραία ιδιότητα και αυτή. Επίσης, μια ακόμα ιδιότητα που μπορούμε να έχει είναι, άμα γυρίσουμε αυτό, θα γυρίσει για να αλλάξει πυράβλο και να πεταχτεί. Άμα θα παρατηρήσετε σε μένα, δυστυχώς δεν έχω, μόνο 2 πυράβλους έχω εγώ, γιατί δυστυχώς στο δωμάτιό μου, εγώ είχα χάσει τους πυράβλους, όταν τους είχα πετάξει για να ελέγξω το σύστημα, τους είχα χάσει τους πυράβλους, τους είχα χάσει. Λυπάμαι πολύ πάντως που δεν μπορούσα να τους βρω για να σας τους δείξω. Κατάφερα μόνο αυτούς τους 2 να βρω. Λυπάμαι πολύ πάντως γι' αυτό. Αυτά για τον Optimus Prime σε φορτηγό μορφή. Ας πάμε να τον μεταμορφώσουμε σε ρομπότ μορφή. Κάτι ακόμα. Θα σας δείξω και τώρα πόσο μέγεθος είναι το φορτηγό. Εδώ είναι δίπλα στον Hydra Extinction Lockdown. Και θα δούμε μεγάλη διαφορά. Μεγάλη διαφορά που θα δείτε.
Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε τώρα και σε ρομπότ μορφή. Η μεταμορφώση του είναι απλή και τίποτα το δύσκολο. Λοιπόν, η αρχή θα προσθέσουμε αυτό είναι το σημείο το μπροστινό. Θα προσθέσουμε και αυτά τα πλάινα. Και τα προσυνδέουμε. Ωραία. Αφού το κάνουμε αυτό, θα κλείσουμε αυτά κατά μέσα. Θα τα γυρίσουμε από την άλλη μεριά και θα δούμε αυτό εδώ πέρα την τρύπα. Εδώ πέρα μέσα δεν ξέρω αν φέρετε καλά στην κάμερα. Εδώ πέρα έχει μια υποδοχή. Εδώ πέρα ακριβώς. Άμα το βάλουμε εδώ πέρα θα ακουστεί κρακ. Το ίδιο από αυτό το έχω και από την άλλη μεριά. Καταρχήν να βγάλω και τους πυράδους λίγο, γιατί όταν το μορφώνω και τους έχω τους πυράδους και πετάγονται. Άρα ό,τι να είναι τώρα. Λοιπόν, αφού το κάνουμε αυτό, θα αποσυνδέσουμε από εδώ τα χέρια του. Καταρχήν λίγο την κάμερα να την ανεβάσω κι άλλο. Λίγο τώρα. Λίγο να την κάνουμε στέκεται τώρα. Ορίστε. Λοιπόν, αφού το κάνουμε αυτό, θα αποσυνδέσουμε τα χέρια του, όπως τα είπαμε πριν. Θα φέρουμε όλο αυτό το σημείο κατά πάνω. Θα αποσυνδέσουμε τα πόδια του. Και θα φέρουμε, όταν πάμε να φορτώσουμε πίσω σε φορτηγό, θα λυγίσουμε το πόδι να ακουστεί ένα κλακ. Λοιπόν, θα το φέρουμε κατά πίσω. Αποστέλουμε και τα πόδια. Λοιπόν, θα γυρίσουμε τη μέση από την άλλη μεριά. 360 μέρες θα την γυρίσουμε. Ακούτε, έχει και σφιχτές αρθρώσεις στη μέση. Λοιπόν, αποσυνδέουμε από εδώ τα χέρια του. Λίγο να παραπονίσω την κάμερα. Λοιπόν, θα δούμε αυτό εδώ πέρα την τρύπα, θα μπει σε αυτό εδώ πέρα την υποδοχή. Θα γυρίσουμε το χέρι από την άλλη μεριά και θα ανοίξουμε αυτό. Λέει η οδήγηση τέρμα κάτω, αλλά στη σειρά Transformers Prime το είχε έτσι στα πλάγια, το είχε ψηλά, αλλά ό,τι να είναι. Λοιπόν, το ίδιο και από το άλλο το χέρι. Και θα φέρουμε όλο αυτό το σημείο κατά εδώ και θα δούμε αυτό εδώ πέρα την υποδοχή, θα μπει σε αυτό εδώ πέρα την τρύπα. Λοιπόν, και τέλος ανοίγουμε το κεφάλι. Και εδώ κυρίες και κύριοι έχουμε τον Beast Hunters Optimus Prime στη ρομπότ μορφή του. Και όπως βλέπετε το φορτηγό του δεν μας εντυπωσίασε και πολύ, αλλά η ρομπότ μορφή του είναι πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά πιστό αντίγραφο από την σειρά Transformers Prime. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Και η πίσω μεριά του δεν έχει απολύτως τίποτα. Είναι πιστό αντίγραφο και η πίσω μεριά του. Δεν βλέπουμε τίποτα από το φορτηγό. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία τη φιγούρα τη σχεδίασαν. Έτσι είναι στα πλάγια. Επίσης η άθρωσή του είναι σφιχτή και ωραία. Το κεφάλι πάει αριστερά δεξιά. Δεν περιστρέφεται 360 μοίρες. Τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες. Πάνε πάνω κάτω. Ακούτε, έχει σφιχτές αρθρώσεις. Λυγίζει εδώ στον αγκώνα. Περιστρέφεται εδώ πέρα πάνω στο χέρι. Δεν υπάρχει κάποια περιστροφή στη βροφιά ή κάποια κίνηση. Έχουμε περιστροφή στη μέση, λόγω της μεταμόρφωσης επίσης. Τα πόδια πάνε προς, πίσω, ως εδώ, πάνω, κάτω. Λυγίζει εδώ στο γόνατο, περιστρέφεται εδώ στο γόνατο και η πατούσα δεν έχει κάποια κίνηση. Έχει ωραία άθρωση. Επίσης μπορεί να κρατήσει και την ασπίδα και το σπαθί πολύ άνετα. Να δείτε πώς το κρατά. Πολύ άνετα το κρατάει το σπαθί του. Επίσης την ασπίδα μπορούμε να τους κρατήσουμε 3 φορές. Καταρχήν μπορούμε να το βάλουμε να το κρατήσει σαν όπλο, στο πω κάπως έτσι. Έτσι. Ή επίσης μπορούμε να το βάλουμε έτσι. Κάτσε λίγο να το δείτε καλύτερα. Μάλλον δεν το είδατε. Να σας το δείξω και πάλι. Να, αυτό εδώ θα το βάλουμε στο χέρι για να το κρατήσει. Έτσι. Επίσης μπορούμε να το βάλουμε στην τρύπα, όπως είδαμε και στη φορτηγό μορφή. Και να είναι κάπως έτσι. Λίγο να το κάνω να το φτιάξω.
Έτσι μ' άρεσε να ποζάρω τον Optimus Prime. Είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα, πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Ναι. Το μειονέκτημά μου σε αυτή τη φιγούρα είναι στα χέρια του. Όσες φορές θα πάω το χέρι κατά πάνω, τόσες φορές και θα το πάω κατά πάνω, το χέρι αποσυνδέεται. Δηλαδή αποσυνδέεται πολύ εύκολα. Δηλαδή άμα βάλω την ασπίδα όπως σας έδειξα και πριν, αποσυνδέθηκε το χέρι του. Αυτό είναι το μειονέκτημά μου, απλά αποσυνδέεται το χέρι εύκολα. Επίσης θα προτιμούσα εδώ να έχει δύο σύμβολα των Autobots και να ήταν μπλε και να τα έχει εδώ. Αλλά εντάξει, τίποτα το ιδιαίτερο αυτό. Επίσης θα προτιμούσα εδώ αυτές οι ρόδες να τις είχε εδώ πέρα. Γιατί ο Optimus Prime στη σειρά Transformers Prime είχε πίσω, εδώ πέρα πίσω τις ρόδες τις μπροστινές. Αλλά εντάξει, αυτά είναι λίγο ακραία, τίποτα το ιδιαίτερο. Αλλά πάντως η φιγούρα είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης, μια ιδιότητα που έχει είναι ότι είναι η ίδια που είδαμε και σε φορτηγό μορφή. Άμα γυρίσουμε αυτό και θα πεταχτεί ο πύραυλος. Επίσης μπορούμε να το βάλουμε και, να το κάνουμε και από εδώ. Και θα ανάψουμε και τα πράσινα μάτια. Επίσης μπορούμε να αλλάξουμε και μπαταρίες από την γράφη στις οδηγίες. Για να το κάνουμε θα πρέπει να βγάλουμε, να έχουμε κανένα κατσαβίδι για να τα ανοίξουμε και να βάλουμε καινούργιες μπαταρίες. Έτσι θα μπορείτε να τις βάλετε τις μπαταρίες. Θα σας δώσω τώρα μια σύγκριση μεγέθους για να δούμε το μέγεθος της φιγούρας. Εδώ είναι δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον Beast Hunters Megatron και αυτός από τη σειρά Beast Hunters. Διαφορά. Και εδώ δίπλα στον Lockdown, Age Extinction Lockdown, όπως βλέπετε, διαφορά. Και εδώ δίπλα σε μια ακόμα Voyager Class φιγούρα, τον Combine Wars Optimus Prime. Εντάξει, φυσικά στο προηγούμενο review με τον Combine Wars Optimus Prime σας έδειξα σύγκριση μεγέθους με τον ίδιο, γι' αυτό εντάξει δεν χρειαζόταν να σας το δείξω αυτό. Επίσης και εδώ δίπλα στον Beast Hunters Predaking. Διαφορά θα δείτε. It's not a stay, δεν κάθεται. Αυτά για να θυμηθώ. Ναι. Αυτά με τώρα που μας πάμε στη ρομπότ μορφή του. Ας πάμε να το μεταμορφώσουμε πίσω σε φορτηγό. Η αρχή θα βάλουμε μέσα το κεφάλι. Θα κλείσουμε αυτά μέσα. Θα βγάλω και τους πυράβλους λίγο. Λοιπόν, θα γυρίσουμε τα χέρια από την άλλη μεριά. Θα τα αποσυνδέσουμε. Λοιπόν, συνδέουμε εδώ τα πόδια του. Θα γυρίσουμε τη μέση από την άλλη μεριά. Θα αποσυνδέσουμε και αυτό και θα το φέρουμε ίσια. Θα φέρουμε τα χέρια μέσα. Και θα δούμε αυτό εδώ πέρα τις δύο τις τρύπες. Λίγο να τις δείτε και καλύτερα. Μία εδώ και μία εδώ. Θα μπουν σε αυτές τις δύο τις υποδοχές. Το ίδιο και από το άλλο το χέρι. Λοιπόν, θα λυγίσουμε τα πόδια να ακουστούν ένα κλακ στα γόνατα. Θα φέρουμε αυτό κατά κάτω και θα δούμε στο χέρι. Εδώ έχει μια τρύπα, δύο τρύπες τέλος πάντων. Θα μπουν σε αυτές τις δύο τις υποδοχές. Εδώ. Για να συνδεθεί με το υπόλοιπο μέρος του φορτηγού. Λοιπόν, θα αποσύρουμε αυτά εδώ. Θα τα γυρίσουμε από εδώ. Δηλαδή και από αυτή τη μεριά. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ για να τα συνδέσουμε. Και θα δούμε. Λίγο να το αποσυνδέσω για να δείτε. Αυτή εδώ πέρα την υποδοχή συνδέεται μαζί και γίνεται μια μεγάλη υποδοχή. Θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Λίγο πιο πάνω εδώ. Και
Και θα δούμε εδώ πέρα, έχουμε μια υποδοχή και εδώ μια τρύπα, εδώ θα συνδέσουμε. Δείτε από αυτό. Και ο και ο Optimus Prime είναι πίσω στην όχημα μορφή του. Ας βάλω λίγο τα όπλα και τους πυράβλους επάνω του. Είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Αξίζει να είναι στη συλλογή σας. Αυτή τη φιγούρα αξίζει να την πάρετε μόνο για την ρομπότ μορφή του. Για φορτηγό μορφή σας είπα ήδη, επειδή φαίνονται τα χέρια του και η πάτους του και έχει διάφορα κενά. Αλλά πάντως είναι πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Να προσέχετε, μην χάσετε τους πυράβλους, λέω καλύτερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, γράψτε κάποιο σχόλιο, κάντε like και κάντε subscribe. Στα ελληνικά είναι εγγραφή κάτω από το βιντεάκι. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.